σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Θα σας δείξω τα σφαλικά μου. Ένα είναι αυτή η ξύστρα. Δεν δείχνω τώρα το πρόσωπο μου γιατί δεν λέμε. Είναι ένα μυστήρι. Μια κόλλα. Μολύβι. Στυλό. Μηχανικό μολύβι. Μικρή σβίστρα. Φαγητό για μπολ. Αυτοκόλλητα για να μην μου κλέψουν το βιβλίο. Μαρκαδούρ. Ξυλομπαγιές. Κάτσε εκεί πέρα. Πράσινο τετράδιο μαθηματικό. Κίτρινο τετράδιο δεν ξέρω τι είναι. Μπλε τετράδιο δεν ξέρω τι είναι. Αυτά τα δύο τα κόκκινα. Αυτό το κόκκινο είναι ορθογραφία και αυτό. Αυτός είναι ένας φάκελος. Αυτό δεν ξέρω καν τι είναι. Και πήρα αυτόν. Το τετράδιο. Και πήρα. Κάτσε να σας δείξω. Και πήρα ένα. Να το θα δείτε. Να δείτε τα γράμματα. Όσοι ξέρω αγγλικά. Να. Χωρίς θαλίκες εννοώντας. Οκ. Πήρα αυτό εδώ, το μαρκαδόρο. Πήρα και αυτή στα αυτοκολλία του πάω. Πήρα και ένα ψαλίδι. Και δεν ξέρω καν τι είναι.